Στο μάθημα αυτό θα δούμε πώς θα υπολογίσουμε το εμβάδον του τριγώνου ΑΒΓ, που είναι σκιασμένο με κίτρινο χρώμα. Για τον υπολογισμό του εμβαδού μας χρειάζονται δύο πράγματα. Το μήκος μιας πλευράς, παραδείγματος χάρη της ΒΓ, και το μήκος του ύψους που αντιστοιχεί σε αυτή. Για να σας τα δείξω αυτά εδώ. Πατώντας το κουμπί αυτό βλέπουμε ότι το μήκος της πλευράς ΒΓ είναι 15,29 και το μήκος του αντίστοιχου ύψους είναι τι? 6,39. Αυτά τα δύο μήκη θα με βοηθήσουν να υπολογίσω το εμβαδόν του τριγώνου ΑΒΓ. Για να δούμε πώς. Κάνουμε προβολή απόκρυψη. Από την κορυφή Α φέρνουμε παράλληλη προς την πλευρά ΒΓ. Κατασκευή παράλληλης. Από την κορυφή Γ φέρνουμε παράλληλη προς την πλευρά ΑΒ. Κατασκευή παράλληλης. Αυτές οι δύο συναντιόνται σε αυτό εδώ το σημείο. Τώρα κάνουμε προβολή απόκρυψη αυτών των δύο ευθειών. Δημιουργούμε το τρίγωνο ΑΔΓ και τι καταφέραμε? Καταφέραμε και κατασκευάσαμε ένα παραλληλόγραμμο. Γιατί το ΑΒΓΔ, γιατί αυτή την πήραμε παράλληλη σε αυτή και αυτή παράλληλη σε αυτή, στο οποίο παραλληλόγραμμο γνωρίζουμε εμείς ότι απέναντι πλευρές του, δηλαδή η ΒΓ και η ΑΔ, είναι ίσες. Για δείτε εδώ αυτό. Μέτρηση μήκους. Βλέπουμε ότι έχουν το ίδιο μήκος και η ΑΔ και η ΒΓ 15,29. Επίσης η ΓΔ και η ΑΒ και αυτές έχουν το ίδιο μήκος. Πόσο είναι η κάθε μία από αυτές? Είναι τι? 7,99. Και φυσικά έχουν την πλευρά ΒΓ, την πλευρά ΑΓ και η Ι. Άρα, όπως θα μάθουμε σε μεγαλύτερη τάξη, την τρίτη γυμνασίου, τα δύο τρίγωνα, αυτό που είναι σκιασμένο με κίτρινο χρώμα και που θέλουμε να υπολογίσουμε το εμβαδόν, και το λευκό, το ΑΓΔ, ας το σκιάσουμε με πράσινο χρώμα. Αυτά λοιπόν τα δύο τρίγωνα, η μια κορυφή, μισό λεπτό να τη διώξω. Η κορυφή αυτή έχει δύο ονομασίες, ας εξαφανίσουμε τη μια. Λοιπόν, αυτά τα δύο τρίγωνα λοιπόν, αφού έχουν τις πλευρές τους μία προς μία ίσες, φάνε ίσα, όπως θα μάθουμε σε μεγαλύτερη τάξη, άρα ισεμβαδικά. Για να σας πείσω τώρα ότι το κίτρινο και το κόκκινο είναι ισεμβαδικά χωρία, θα χρησιμοποιήσω ένα βοηθητικό τρίγωνο το οποίο είναι ίσο και με το κίτρινο που θα σας δείξω και με το πράσινο τρίγωνο. Για να δούμε. Για να ξέρουμε ότι δύο τρίγωνα είναι ίσα, αν με κατάλληλη μετατόπιση έχουμε σύμπτωση των κορυφών τους. Φέρνουμε λοιπόν την κορυφή ε πάνω στην κορυφή α. Και χρησιμοποιώντας αυτό το μεταβολέα, βλέπω ότι η κορυφή ζ θα έρθει να πέσει πάνω στη β και η η πάνω στη γ. Για προσέξτε. Άρα λοιπόν, αφού έχουμε σύμπτωση κορυφών, τα τρίγωνα αυτά θα είναι ίσα. Επίσης, με την ίδια ακριβώς λογική, φέρνω την κορυφή ε πάνω στην κορυφή γ. Και με τη βοήθεια του μεταβολέα βλέπουμε ότι οι άλλες δύο κορυφές, δηλαδή η η θα πάει να πέσει πάνω στην α και η ζ πάνω στη δ. Για παρατηρήστε. Άρα, συμπέρασμα είναι ότι το ΑΒΓ σκιασμένο με κίτρινο χρώμα και το ΑΕΔ σκιασμένο με πράσινο χρώμα ως ίσα ως προς το κόκκινο θα είναι και μεταξύ τους ίσα, άρα ισεμβαδικά χωρία. Αυτό δηλαδή και το κίτρινο
είναι ισεμβαδικά χωρία. Προσέξτε, αυτό δεν αλλάζει ακόμα και αν αλλάξω εγώ μια κορυφή και συγχρόνως αν αλλάξουν τα μήκη των πλευρών του τριγώνου. Παρατηρήστε ότι αυτό το τρίγωνο εξακολουθεί να είναι ίσο με το πράσινο, αλλά με κατάλληλη μετατόπιση θα είναι ίσο και με το κίτρινο. Δέστε. Συνεπώς, για να δούμε. Κάνουμε προβολή απόκρυψη του βοηθητικού τριγώνου. Συνεπώς, εδώ έχω το αβγ και το αβγδ να είναι ίσα, άρα ισεμβαδικά. Αν και να σχηματίζουν μαζί το παραλληλόγραμμο αβγδ. Για να το φτιάξω λίγο καλύτερα. Αν λοιπόν το εμβαδόν του αβγ είναι 50 τετραγωνικές μονάδες, 50 τετραγωνικές μονάδες θα είναι και το εμβαδόν του αβγδ. Άρα το παραλληλόγραμμο θα έχει εμβαδό 50 και 50% τετραγωνικές μονάδες. Δηλαδή θα έχει διπλάσιο εμβαδό από το αβγ. Φυσικά και από το αβγδ. Ή ανάποδα, το κίτρινο γραμμοσχεασμένο τρίγωνο αβγ θα είναι θα έχει το μισό εμβαδό από το παραλληλόγραμμο. Θα εμφανίσουμε το ύψος που αντιστοιχεί στην πλευρά βγ. Ας πάρουμε τη μέτρηση να την πάμε λίγο πιο αριστερά και θα κάνουμε το εξής. Θα εμφανίσουμε ένα βοηθητικό τρίγωνο το οποίο είναι ισεμβαδικό χωρίο με το αβ μη, δηλαδή αυτό εδώ το τρίγωνο, το λάμδα νη-ρο, βλέπουμε ότι με κατάλληλη μετατόπιση έρχονται και πέφτουν οι κορυφές του πάνω στις κορυφές του αβ μη. Άρα είναι συμβαδικό χωρίο με το αβ μη. Εμείς λοιπόν τι θα κάνουμε? Θα αποκρύψουμε το αβ μη, μάλλον θα το αποκόψουμε και δηλαδή θα το πάρουμε από εδώ και θα το φέρουμε σε αυτήν εδώ τη θέση. Το κόβουμε από εδώ και το ράβουμε σε αυτήν εδώ τη θέση. Το συμπέρασμα είναι λοιπόν, προσέξτε, ότι 1, 2 τρίγωνα είναι ίσα. Αυτά τα 3 τρίγωνα είναι ίσα γιατί με κατάλληλη μετατόπιση έχουμε τι? Που είναι η μεταφορά, έχουμε σύμπτωση των κορυφών αυτού του βοηθητικού τριγώνου και με τις κορυφές του αβ μη και με τις κορυφές του γ κ δ. Ας αποκρύψουμε το βοηθητικό τρίγωνο. Λοιπόν, ας αποκρύψουμε και το γ κ δ και σας θυμίζω αυτό που έχουμε πει σε προηγούμενο μάθημα, ότι εμείς αυτό που κάνουμε τώρα είναι ότι θα κόψουμε το τρίγωνο αβ μη από το παραλληλόγραμμο που έχουμε δημιουργήσει και θα το κόψουμε, δηλαδή θα το αποκρύψουμε και θα το ράψουμε σε αυτήν εδώ τη θέση. Δηλαδή με τη βοήθεια αυτού του τριγώνου στην ουσία το κόβουμε από εδώ και το ράβουμε εκεί. Οπότε σε τι μετασχηματίζεται το πλάγιο παραλληλόγραμμο? Μετασχηματίζεται που είχαμε πριν σε ένα ορθογώνιο, του οποίου ορθογωνίου εμείς ξέρουμε να υπολογίζουμε το εμβαδό. Ας κάνουμε προβολή απόκρυψη αυτής για να μην μας δημιουργεί θέμα απόκρυψη του τμήματος. Οπότε δηλαδή δημιουργήσαμε από το πλάγιο παραλληλόγραμμα ένα ορθογώνιο παραλληλόγραμμα. Εμείς γνωρίζουμε ότι για να υπολογίσουμε το εμβαδόν του ορθογωνίου αυτού παραλληλογράμμου αρκεί να πολλαπλασιάσουμε το μήκος της αβ που είναι τι? 15-29 με το μήκος του ύψους του αρχικού τριγώνου, δηλαδή με το αβ μη. Προσέξτε, αυτό εδώ το ευθύγραμμο του αβ έχει το ίδιο μήκος με το βγ που έχω αποκρύψει, δηλαδή με τη βάση του τριγώνου.
Άρα δηλαδή στην ουσία, πολλαπλασιάζοντας αυτά τα δύο ευθυγραμματήματα, βρίσκουμε το εμβαδόν του ορθογωνίου, άρα και του πλάγιου παραλληλογράμμου που είχαμε πριν. Ποιανού δηλαδή? Αυτού είναι εδώ, του πλάγιου. Για κάντε απόκρυψη του γάμα κάπα δέλτα και εμφανίστε το αβ μη. Λοιπόν, συνεπώς, ανακεφαλαιώνοντας, για να υπολογίσουμε το εμβαδόν του τριγώνου, εμείς δημιουργούμε ένα παραλληλόγραμμο με διπλάσιο εμβαδόν από αυτό, το αβ δέλτα, το μετασχηματίζουμε σε ορθογώνιο, στο ορθογώνιο α μη κάπα δέλτα, του οποίου το εμβαδόν είναι α δέλτα επί α μη, ή αλλιώς β γάμα επί α μη. Αφού λοιπόν το εμβαδόν του ορθογωνίου είναι το β γάμα επί α μη, άρα και του παραλληλογράμμου α β γάμα δέλτα θα είναι β γάμα επί α μη, του τριγώνου θα είναι τι? Το μισό από το εμβαδόν του παραλληλογράμμου. Εμείς λοιπόν για να υπολογίσουμε το εμβαδόν του τριγώνου αβ γάμα δεν έχουμε παρά να πολλαπλασιάσουμε αυτό το β γάμα επί το αντίστοιχο ύψος και τότε παίρνουμε το εμβαδόν του παραλληλογράμμου α β γάμα δέλτα και αυτό να το διαιρέσουμε με το 2. Γιατί είπαμε το εμβαδόν του τριγώνου είναι το μισό από το εμβαδόν του παραλληλογράμμου. Οπότε πάμε εδώ που λέει μέτρηση υπολογισμός, πολλαπλασιάζουμε το β γάμα επί το α μη και διαιρούμε αυτό εδώ το γινόμενο με το 2. Αυτομάτως εδώ έχουμε το εμβαδόν του τριγώνου να είναι τι? 43-44. Για να δούμε τώρα τους δυνατούς τρόπους με τους οποίους μπορούμε να υπολογίσουμε το εμβαδόν ενός τριγώνου όπως αυτό εδώ, το αβ γάμα. Είδαμε προηγούμενα ότι αν έχουμε μετρήσει την πλευρά β γάμα και το αντίστοιχο ύψος α δέλτα, πάμε εδώ που λέει μέτρηση, υπολογισμός και πολλαπλασιάζουμε τη βάση β γάμα επί το αντίστοιχο ύψος και διαιρούμε με το 2. Το αποτέλεσμα που θα πάρουμε είναι το εμβαδόν του τριγώνου αβ γάμα, δηλαδή αυτό του 56,5019. Το γράφουμε εδώ από κάτω. Δεν ξέρω. Λοιπόν, κάνουμε προβολή απόκρυψη και τώρα υπολογίζουμε, μετράμε δηλαδή την πλευρά α γάμα αυτή τη φορά και το αντίστοιχο ύψος σε αυτή. Η α γάμα έχει μήκος 9,37 και το αντίστοιχο ύψος έχει 12,07. Για να δούμε πώς θα υπολογίσουμε. Με την ίδια ακριβώς λογική πάμε μέτρηση υπολογισμός, παίρνουμε βάση α γάμα επί το αντίστοιχο ύψος διά 2 πάλι. Το αποτέλεσμα πόσο βγήκε? Το ίδιο. 56,50. Και στην τελευταία περίπτωση ας κάνουμε προβολή απόκρυψη. Εμφανίζουμε το τρίτο ύψος που αντιστοιχεί στην πλευρά αβ, δηλαδή το ζ γάμα, και πολλαπλασιάζουμε την πλευρά αβ και το αντίστοιχο σε αυτή ύψος ζ γάμα μεταξύ τους και διαιρούμε με το 2. Μέτρηση, υπολογισμός, βάση λοιπόν επί το αντίστοιχο ύψος που είναι το ζ γάμα και είναι 9,27 διά 2, το αποτέλεσμα για μια ακόμα φορά θα βγει 56,50. Για να δούμε και κάτι τελευταίο.
Εδώ έχουμε κάνει μέτρηση της γωνίας α, της γωνίας β, α, γ, την οποία τη λέμε και γωνία α και το μέτρο της είναι τι? 75,09. Εμείς θα προσπαθήσουμε αυτή να την κάνουμε μορφή. Αυτό είναι εύκολο αν πλησιάσεις το α προς τα κάτω, βλέπετε ότι γίνεται περίπου 90 μοίρες. Αλλά πριν το κάνω αυτό, ας φέρουμε το ύψος που αντιστοιχεί στην πλευρά ΑΓ. Δηλαδή, αυτό εδώ πέρα, το ΒΕ. Εδώ έχουμε τη μέτρηση της πλευράς ΑΓ, ας το πάμε λίγο πιο πίσω γιατί την έχω μετρημένη 2 φορές, έχουμε και τη μέτρηση του ύψους. Λοιπόν, παρατηρήστε το εξής, όσο η γωνία α θα τίνει να ενενηνταρίσει, να κοιτάζετε αυτό εδώ που λέει 67-35, να δείτε τι θα συμβεί με το ύψος που αντιστοιχεί στην πλευρά ΑΓ. Για να δούμε. Αρχίζω λοιπόν και κατηφορίζω το α προς τα κάτω, η γωνία α μεγαλώνει και τι παρατηρούμε? Ότι όσο η γωνία α πάει να γίνει γύρω στις 90, το ύψος, δέστε, ταυτίζεται με την πλευρά ΑΒ και τα μέτρα του ύψους και της πλευράς ΑΒ γίνονται περίπου ίδια. Ακριβώς δηλαδή ίδια, όταν ταυτιστούν, δεν ξεχωρίζουν αυτά τα δύο, 1381 το άλλο. Αν λοιπόν πολλαπλασιάσω την πλευρά ΑΓ με το αντίστοιχο ύψος ή που είναι τώρα ίδιο με την πλευρά ΑΒ, πάλι θα έχω το εμβαδόν αυτό εδώ τριγώνου. Για κάντε μέτρηση, υπολογισμός. Πάμε. Βάση επί το αντίστοιχο ύψος, είτε πεις ΒΕ είτε πεις ΑΒ, είναι τι? Το ίδιο πράγμα. Επί λοιπόν αυτό, επί την πλευρά που παίζει το ρόλο του ύψους, πλευρά ΑΒ, δια 2, πατάω αποτέλεσμα, βγαίνει τι? 20,14, έτσι, και πάλι. Τώρα, ας κάνουμε προβολή απόκρυψη, ας πάμε την κορυφή α πιο πίσω, λοιπόν, και ας εμφανίσουμε το ύψος που αντιστοιχεί στην πλευρά γζ. Ας φέρουμε λίγο το α προς τα πιο κοντά στο γ. Λοιπόν, αν κάνω την ίδια δουλειά, δηλαδή αν αυτή τη γωνία, την α, προσπαθήσω να την κάνω 90, εγώ προσπαθώ να την κάνω 90, τότε το ύψος που αντιστοιχεί στην πλευρά ΑΒ τι κάνει? Ταυτίζεται, αν θα δείτε εδώ, το ύψος αυτό, το ΖΓ ταυτίζεται με τι? Με την πλευρά ΑΓ. 5,50 το ένα, 5,50 το άλλο. Και φυσικά το εμβαδό του τριγώνου θα είναι βάση επί το αντίστοιχο ύψος που είναι η κάθετη πλευρά στην ουσία στην ΑΒ, δηλαδή η ΑΓ, έτσι, δια 2 θα μου δίνει πάλι το εμβαδόν του τριγώνου. Για να το κάνουμε μέτρηση, υπολογισμός, πάμε. Βάση ΑΒ αυτή τη φορά επί το αντίστοιχο ύψος που είναι το ΑΓ, είτε βάλεις το ΖΓ έχει ταυτιστεί με το ΑΓ και διαιρέσεις με τι? Με το 2, το αποτέλεσμα θα είναι για μια ακόμα φορά αυτό το 29,10. Δηλαδή όπως και να υπολογίσεις το εμβαδόν του τριγώνου, έτσι, πάντα το εμβαδόν σε κάθε περίπτωση όπως είδαμε δεν αλλάζει.